έχετε Google account και θέλετε να χρησιμοποιήσετε το Excel, θα χρειαστεί να κάνετε το link που σας στείλαμε download, Microsoft XLSX ή ODS, ανάλογα ποιο από τα δύο χρησιμοποιείτε. Κατεβάζετε το αρχείο και το ανοίγετε σε Excel. Ωραία. Συνεπώς, έχουμε εδώ κάποια προϊόντα ως δείγματα. Είναι σημαντικό να ξεκαθαρίσουμε ότι πρέπει να συμπληρώσετε όλα τα στοιχεία που διαθέτετε αυτή τη στιγμή. Σε περίπτωση που δεν διαθέτετε κάποια από τα στοιχεία, θα χρειαστεί να συμπληρωθούν μετά από εσάς στο e-shop και αν κριθεί απαραίτητο, ενδέχεται να τα περάσουμε εμείς με δική μας πρωτοβουλία. Όχι όλα τα στοιχεία, αλλά υπάρχουν στοιχεία που πρέπει να περάσουν οπωσδήποτε. Παραδείγματος χάρη, το βάρος είναι κάτι το οποίο πρέπει να περάσει οπωσδήποτε. Συνεπώς, εδώ στον πρώτο στήλη έχουμε το SKU, ο οποίος είναι ένας μοναδικός κωδικός για το συγκεκριμένο προϊόν και μόνο για το συγκεκριμένο προϊόν. Έπειτα έχουμε τον τίτλο, όπως ακριβώς θα αναγράφεται στο χρήστη. Έχουμε την περιγραφή. Στο WordPress και στο WooCommerce, όπως γνωρίζετε, υπάρχει και σύντομη περιγραφή, η οποία θα μπορούσε να προσθεθεί και από εσάς ως μια καινούρια στήλη στο στοιχείο. Συνεπώς, θα σας δείξω πώς να κάνετε και προσθήκη. Ωραία. Συνεπώς, αυτή θα μπορούσε να είναι τώρα η σύντομη περιγραφή και έτσι, καταγράφοντάς το και σε εμάς, γνωρίζουμε πώς να συνεχίσουμε. Επομένως, έχουμε σύντομη περιγραφή. Συνεπώς, εδώ θα γράψουμε σύντομη περιγραφή. Και από κάτω θα συμπεριλάβουμε τη σύντομη περιγραφή ανάλογα πώς θέλουμε αυτή να εμφανίζεται. Έπειτα έχουμε οπωσδήποτε την κατηγορία. Τώρα, σε αυτό το σημείο να μορφοποιήσουμε και λίγο τις στήλες. Έκανα κλικ στο πρώτο και κλικ στο ενδιάμεσο τους για να έρθουν όλες στην ίδια διάσταση. Συνεπώς, η κατηγορία είναι κρέμα προσώπου και μπορώ να γράψω ελεύθερο κείμενο με σκοπό να το χρησιμοποιήσουμε. Τώρα, σε ό,τι αφορά την εικόνα, εδώ θέλει πάρα πολύ προσοχή. Συνεπώς, η φωτογραφία που έχω επιλέξει το συγκεκριμένο προϊόν έχει τίτλο Image JPG. Image JPEG. Συνεπώς, για να τη χρησιμοποιήσω εγώ σε αυτό το προϊόν και να γνωρίζουμε ποιο θα είναι η φωτογραφία του προϊόντος, γράφω εδώ Image JPEG. Συνεπώς, αποστέλλοντας σε εμάς τη φωτογραφία, γνωρίζουμε ότι η φωτογραφία με αυτό το όνομα αντιστοιχεί στο συγκεκριμένο προϊόν. Το ίδιο θα χρειαστεί να κάνουμε και για τις συνοδευτικές φωτογραφίες. Όπου υπάρχουν συνοδευτικές φωτογραφίες, φροντίζουμε να βάζουμε τα ονόματα των αρχείων. Έπειτα, συνεχίζουμε την τιμή. Συμπεριλαμβάνουμε οπωσδήποτε την τιμή του προϊόντος, το βάρος του, σε γραμμάρια, χωρίς την ένδειξη G. Συνεπώς, μπορείτε να μας πείτε εσείς 300G και εμείς να καταλάβουμε τι αφορά αυτό. Ή να μας το βάλετε απευθείας σε κιλά ή να το συμπληρώσετε στον τίτλο, ότι παράδειγμα θα είναι σε κιλά. Έτσι εμείς γνωρίζουμε ότι θα είναι σε κιλά το συγκεκριμένο. Έπειτα συνεχίζουμε με το χρώμα και το μέγεθος. Αυτά τα δύο τα συμπληρώνουμε εφόσον υπάρχουν και εφόσον είναι διαθέσιμα για τη δική μας εγκατάσταση. Συνεπώς, περνάμε το χρώμα. Εάν έχει δύο χρώματα, μπορείτε να μας το γράψετε δίπλα με τη λέξη κόκκινο. Αν έχει δύο χρώματα. Ή μπορείτε να το περάσετε σε διαφορετικές γραμμές. Να περάσετε το ίδιο προϊόν δηλαδή, με διαφορετικό SKU και να μας γράψετε από κάτω το μπλε. Πιο πρακτικό είναι αυτό και πιο ξεκάθαρο για εσάς. Συνεπώς, το προϊόν είναι το All Cream 4L με κωδικό 000 σε χρώμα μπλε. Το 01 σε χρώμα κόκκινο. Ή αντίστοιχα σε μπλε και σε μέγεθος medium. Άρα κάνετε το διαχωρισμό είτε στην ίδια σειρά είτε σε διαφορετική γραμμή, ό,τι σας εξυπηρετεί. Εμείς θέλουμε να ξέρουμε πόσα χρώματα, πόσα μεγέθη, αν υπάρχουν. Τώρα, εάν θέλετε να περάσετε χαρακτηριστικά που δεν έχουμε συμπεριλάβει εμείς στην αρχή, όπως είναι το χρώμα, και θέλετε να μας γράψετε πάνω σκάνει το υλικό, αλλάζετε το χαρακτηριστικό 1 σε υλικό και μας γράφετε μέσα ξύλο.
Μπορεί να βγαίνει και σε διαφορετικό υλικό. Μπορεί να είναι όλα ξύλα. Επιλέγουμε λοιπόν τα στοιχεία και κάνουμε την επικόλληση, ότι είναι όλα ξύλα. Αν έχει και άλλα χαρακτηριστικά, συμπληρώνεται αντίστοιχα. Έπειτα, φροντίζετε οπωσδήποτε να αποθηκεύσετε το αρχείο σας και να μας το επισυνάψετε στο email με τον οδηγό συγκεντρώσεως περιεχομένου.